Γεια σας φίλοι μου, μετά από πολύ καιρό ξανά μαζί με ένα βιντεάκι. Αυτή τη φορά θα κάνουμε μια πατεντούλα. Θα μετατρέψουμε μια μικρή κιθαρούλα σε μαντολίνο. Μια παιδική μικρή κιθαρούλα, την οποία ήδη έχω ξεκινήσει, δεν ήξερα πώς θα μου πάει. Βλέπω όμως πάει πάρα πολύ καλά, οπότε θα σας δείξω και θα σας περιγράψω πώς ξεκίνησε η ιδέα, πώς και πού έχει φτάσει μέχρι τώρα και πού θα φτάσει αργότερα. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα αυτό που έχω κάνει μέχρι τώρα και προσπαθήστε να φανταστείτε πώς ήταν η παιδική κιθαρίτσα πριν φτιαχτεί μια μορφή αυτή που θα δείτε. Λοιπόν, αυτή ήταν η παιδική κιθαρίτσα. Λοιπόν, βλέπετε η κιθάρα πως ήτανε. Έτσι τώρα βλέπετε έχει προχωρήσει λίγο η κατασκευή. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα το μέγεθος που μας έκανε. Επομένως το πρώτο πράγμα που έπρεπε να κάνουμε είναι να διαμορφώσουμε ένα σχηματάκι, το οποίο σχηματάκι το διαμόρφωσα πρόχειρα σε ένα χαρτονάκι, και το χαρτονάκι αυτό έχει αυτό το αχλαδοειδές γνωστό σχηματάκι, έτσι, το οποίο προσομοιάζει με ένα μικρό μαντολίνο, στην προκειμένη περίπτωση μια μαντόλα πιο μεγάλο. Το μαντολίνο είναι πολύ πιο μικρό, λίγο αρκετά πιο μικρό θα έλεγα από αυτό. Έχοντας λοιπόν αυτή τη φόρμα το χαρτάκι, με ένα στυλό μαρκάραμε, συγγνώμη γιατί είναι λίγο δύσκολα εδώ τα πράγματα, μαρκάραμε λοιπόν εδώ αυτά τα κομμάτια που έπρεπε να κοπούν. Στην προηγούμενη περίπτωση μαρκάραμε εδώ στην κιθαρίτσα και αντίστοιχα από αυτή τη μεριά μαρκάραμε το άλλο και με πολύ μεγάλη προσοχή κόψαμε τα δύο αυτάκια, οπότε η κιθαρίτσα έμεινε με τις γωνίες κομμένες. Αυτό λοιπόν που έκανα είναι ότι έκοψα μια λωρίδα από εύκαμπτο κόντραπλακέ, έκανα μια λωριδίτσα, η οποία δεν είναι μονοκόμματη, είναι μέχρι εδώ, ξεκινώντας λοιπόν από εδώ, από το κόψιμο που είχαμε, έτσι εδώ βλέπετε το κόψιμο, ξεκινώντας λοιπόν από το κόψιμο, την έβρεξα αυτή τη σανιδούλα τη μικρή με το κόντραπλακέ και την έφερα, τη λύγησα σιγά σιγά για να πάρει το σχήμα αυτό που θέλουμε. Και βλέπετε εδώ πως ξεκινάει, έτσι, γυρίζει και φτάνει μέχρι εδώ. Ομοίως έγινε και από αυτή τη μεριά εδώ. Βέβαια από τη μεριά που κόπηκε από μέσα, εδώ έμεινε ένα κενό, το οποίο κενό του βάλα εγώ και κόλλησα πηχάκια για να μπορέσει το πηχάκι και πάνω και εδώ για να μπορέσει στα πηχάκια πάνω να κολλήσει καλά αυτή εδώ η λωρίδα, όπως τη βλέπετε εδώ. Το ίδιο και από αυτή τη μεριά. Τώρα το βλέπετε, το σχήμα λοιπόν είναι αυτό εδώ, με αυτά τα κενά στο καπάκι, το αχλαδοειδές αυτό έγινε, έτσι, και το ίδιο ισχύει και από την πίσω πλευρά. Το ίδιο ήταν δηλαδή και από την πίσω πλευρά. Βέβαια σε αυτή την περίπτωση εγώ έκοψα βάζοντας τις λωριδίτσες του κόντραπλακέ, ένα τέτοιο κόντραπλακέ, βάζοντας τις λωριδίτσες του κόντραπλακέ από την πίσω μεριά, από την μπροστινή μεριά με ένα μολυβάκι χάραξα τι ήθελα να κάνω και έκοψα κομματάκια τα οποία εφάρμοσαν και κολλήθηκαν εδώ πίσω, οπότε το πίσω μέρος είναι αυτό που βλέπετε και βεβαίως έχουν στοκαριστεί, είναι έτοιμο να τριχτεί και εδώ έχουν στοκαριστεί όλα τα ψηλά ανοίγματα. Τώρα θα το τρίψουμε και βεβαίως και κάποια στοκαρισματάκια τα οποία έχουν γίνει εδώ, θα το δείτε τριμμένο. Ένα άλλο σημείο το οποίο θέλω να δείτε είναι ότι η μικρή κιθαρίτσα αυτή η παιδική, η ταστιέρα έχει αυτό το φάρδος. Εμείς βέβαια θέλαμε να το στενέψουμε γιατί θα μπουν
και βλέπετε εδώ και τα μαρκαρίσματα που θα μπουν οι χορδές του μαντολίνου. Οπότε λοιπόν το χέρι έπρεπε να στενέψει. Πώς έγινε αυτό λοιπόν? Πήρα το μολυβάκι και έτσι όπως ήταν φαρδί, περίπου μισό πόντο από εδώ, όσο δηλαδή το πάχος αυτό εδώ, και περίπου μισό πόντο από εκεί, και σιγά σιγά με το γυαλόχαρτο, με ένα τενιολιαντήρα, έφαγα λοιπόν σιγά σιγά και τα τάστα και το χεράκι και έγινε στενό, όπως τώρα μια μαντόλα, ένα μαντολίνο. Τώρα θα το δείτε τμηματικά το κομμάτι, πώς θα γίνει. Αυτά εδώ δεν ξέρω αν θα τα κλείσω, μπορεί να τα αφήσω για ομορφιά, να είναι ας πούμε κάτι σαν πρωτοτυπία. Θα δω αν θα τα κλείσω με κόντρα πλακέ ή όχι, για να ταιριάξει. Πάντως και σε αυτή την περίπτωση φαίνεται έτσι ένα πρωτότυπο ωραίο μαντόλα, μια ωραία μαντόλα. Λοιπόν, τι μένει? Μένει να το τρίψουμε καλά, να δούμε τι θα κάνουμε, να το βάψουμε, και βεβαίως θα βάλουμε και εδώ και ένα καβαλάρι καινούριο, ένα ζυγό εδώ, και επίσης θέλουμε και να κάνουμε μία μετατροπούλα στις τρύπες, διότι θέλουμε 8 χορδές και όχι 6 χορδές που είχε η κιθαρίτσα η παιδική. Λοιπόν, αυτό θα το... Ο καβαλάρης κάτω θα μείνει ο ίδιος, θα γίνουν καινούργιες τρύπες για να μπορεί να έχουμε τα δεσίματα τα καινούρια, και αυτό λοιπόν θα το δούμε τμηματικά να γίνεται προχωρώντας σιγά σιγά. Λοιπόν, θα σας δω στην επόμενη φάση. Λοιπόν, το τρίψαμε τους τόκους, βλέπετε το πίσω μέρος, του πέρασα και ένα κεράκι για να καθαρίσει. Έχει κάποια σημαδάκια, βλέπετε εδώ από το πολύ τρίψιμο, έτσι κι αλλιώς η ποιότητά του δεν ήταν καλή, ήταν βαμμένα όλα. Έτσι. Αυτά θα κοιτάξουμε τώρα να τα καλύψουμε, δεν μας ενδιαφέρει και πάρα πολύ, θα δούμε πώς θα γίνει. Θα τα καλύψουμε όπως και εδώ, αυτό το τριψιματάκι, έχουν βγει τα σόκορα. Εδώ. Λοιπόν, εδώ έχουμε η μαντόλα μας. Έχει και ένα ωραίο ολό πλαστικό η κιθαρίτσα, έχει ένα πλαστικό το οποίο θα το βάλουμε και αυτό. Λοιπόν, το μόνο που μένει τώρα είναι να φτιάξουμε τις τρύπες, να αγοράσουμε κλειδιά, μια τετράδα κλειδάκια, συγγνώμη, 2 τετράδες κλειδάκια, για να βάλουμε τις 8 χορδίτσες και να αγοράσουμε χορδές. Θα βάλουμε εδώ ένα μικρό καβαλάρι, ο οποίος χρειάζεται. Θα φτιάξουμε και ένα ζυγό εδώ μπροστά, τον πάνω καβαλάρι, και θα κάνουμε τις πρώτες δοκιμές μας. Θα το περάσουμε και ένα ωραίο βερνίκι ματ. Θα το φτιάξουμε και αυτά εδώ τα μαύρα, θα τα βάψουμε, θα βάψουμε και αυτό. Θα βάψουμε μαύρα και αυτά τα σόκορα εδώ και θα είναι τέλειο. Λοιπόν, η συνέχεια σε λιγάκι. Λοιπόν, για να δούμε μέχρι τώρα που έχουμε φτάσει. Λοιπόν, το πίσω μέρος το φτιάξαμε, το τρίψαμε, το στοκάραμε όμορφα ωραία. Εδώ. Έτσι, του πέρασα και ένα βερνίκι εμποτισμού για να δώσουμε χρωματάκι. Έξισα και το πίσω καβαλάρι στο φυσικό του χρώμα και το πέρασα και αυτό με βερνίκι εμποτισμού. Και όπως βλέπετε έβαλα ένα πρόσθετο καπάκι πάνω στο υφιστάμενο καπάκι, οπότε κλείστανε και εδώ οι τρύπες. Ένα ωραίο καπάκι. Έτσι, κόντρα πλακέ είναι το καπάκι και του έχω αφήσει και το σιριτάκι εδώ πέρα να είναι όμορφο, και είναι αυτό τώρα. Τώρα έβγαλα τα μπρούτζινα τα τάστα, θα τρίψουμε και το μανίκι εδώ, την ταστιέρα, θα τις αποκαλύψουμε το φυσικό χρώμα και θα δούμε μετά τι θα κάνουμε. Σκέφτομαι επίσης να βάλω και ένα σιριτάκι εδώ πέρα από καρυδιά, να μην φαίνεται εδώ, γιατί όπως βλέπετε η ταστιέρα
είναι από κοντραμπλακέ θαλάσσης. Θα του βάλω εδώ πέρα, του προσθέσω ένα σιρτάκι από καρυδιά, να γίνει όμορφο, να μην φαίνεται. Λοιπόν, ας ξύσουμε να δούμε τι θα μας βγει εδώ και τα λέμε. Λοιπόν, ξύσαμε το ινταστιέρα, αλλά όπως βλέπετε είναι τόσο κακής ποιότητας εδώ. Κοντραμπλακέ θαλάσσης δεν μας βγήκε. Οπότε, τι θα κάνουμε, δύο πραγματάκια. Επειδή δεν μπορούμε να την ξυλώσουμε την ταστιέρα, θα κολλήσουμε ταινία, η οποία ταινία θα είναι από αυτές που βάζουμε τις θερμοκολλήσεις. Θα σας το δείξω αργότερα. Λοιπόν, να τι κάναμε λοιπόν τώρα εδώ στην ταστιέρα. Την ταστιέρα την καλύψαμε με αυτοκόλλητη θερμοτενία, η οποία όμως είναι ξύλο. Είναι ξύλο η ταινία και θα σας τη δείξω τώρα. Είναι αυτή εδώ. Είναι ξύλο πάνω, είναι φλίδα ξύλου και από κάτω έχει κόλλα και σιδερώνεται. Σιδερώσαμε λοιπόν την ταστιέρα και την κάναμε όμορφο ξυλαράκι. Βάλαμε και εδώ, καλύψαμε. Λοιπόν, τώρα το μόνο που μένει, έχω χαράξει, αν θα δείτε εδώ πέρα που ήταν τα τάστα και από τη μία μεριά και από την άλλη πλευρά, και μένει να αποφασίσουμε αν θα το χαράξουμε και θα βάλουμε τα παλιά τάστα ή θα του περάσουμε μπερντέδες σαν το λαούτο, πετονιά δηλαδή. Θα δούμε τι θα κάνουμε. Ο μπερντές ίσως είναι καλύτερος, διότι με αυτόν τον τρόπο θα το κουρδίσουμε και καλύτερα, διότι αν μας φεύγει εδώ λιγάκι σε σχέση με αυτό εδώ γαβαλάρι και δεν κουρδίζει σωστά, με τον μπερντέ, μετακινώντας τον μπερντέ πέρα δόθε, κερδίζουμε τις ανοχές και κουρδίζει καλύτερα. Λοιπόν, για να δούμε τι θα γίνει. Θα το δούμε λοιπόν στην πορεία. Θα βάλουμε πρώτα απ' όλα τις χορδές μας, να τρυπήσουμε και εδώ καινούργιες τρύπες για να μπουν οι χορδές. Θα μπει και εδώ ένας καβαλάρης καινούριος να σηκώνει και θα δούμε. Ορίστε λοιπόν, έτοιμο. Θα το φτιάξουμε και μετά θα το περάσουμε ένα βερνικάκι. Ήδη έχουμε περάσει εδώ πέρα το εμποτιστικό βερνικάκι μας. Θα περάσουμε, έχει πάρει ένα ωραίο χρωματάκι. Τέλειο. Λοιπόν, θα σας δω αργότερα. Λοιπόν, για να δούμε λοιπόν τι κάναμε και που καταλήξαμε. Εδώ είναι τελειωμένο το μικρό μας όργανο, το μαντολίνο από την κιθάρα, την οποία είδατε, την παιδική κιθάρα, και πίσω όμορφα ωραία. Περιμένει να μπει ένα βερνικάκι να το φτιάξουμε. Για να δούμε λοιπόν τι κάναμε. Καταρχήν με τις χορδές, πήραμε τις χορδές μαντολίνου, έτσι, τις βάλαμε κανονικά. Έχουμε τη σολ, έχουμε τη ρε, έχουμε τη λα και έχουμε και τη μη. Η μη, όπως θα παρατηρείτε, είναι μια οκτάβα κάτω κουρδισμένη, διότι το χέρι είναι πολύ μακρύ και δεν μπορούσε να κουρδιστεί όπως τα μαντολινάκια που έχουν μικρό χεράκι. Δεν μπορούσε να κουρδιστεί στην κανονική. Όμως θα πρέπει να ξέρετε ότι υπάρχουν μαντολίνα τα οποία λέγονται οκτάβες. Αυτά τα μαντολίνα, οι οκτάβες δηλαδή, κουρδίζονται μία οκτάβα πιο χαμηλά από τα κανονικά μαντολίνα. Και τα μαντολίνα οκτάβες έχουν αυτό ακριβώς το σχήμα. Με μεγαλύτερο χέρι όμως, λίγο μεγαλύτερο χέρι από αυτό. Εμείς λοιπόν πήραμε την κιθαρούλα με το χέρι που είχε, το στενέψαμε, τα είδαμε αυτά προηγουμένως. Τώρα το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα είναι ότι εντάξει, η κιθαρίτσα ήταν λίγο φτηνιάρικη. Υπάρχει ένα μικρό προβληματάκι, θα δείτε εδώ. Εδώ η ταστιέρα κάνει μια κοιλιά εδώ και μετά σηκώνει. Το αποτέλεσμα είναι ότι οι χορδές είναι πιο ψηλά από ό,τι θα έπρεπε να είναι και αυτό προκαλεί μια μικρή δυσκολία στο παίξιμο. Όμως, επειδή είναι ψηλά οι χορδούλες,
Όμως επειδή είναι μια οκτάβα, οι χοντρές είναι κανονικά κοντισμένες στον τόνο του μαντολίνου. Εδώ έχουμε κανονικά την οκτάβα του μαντολίνου και εδώ είναι μια οκτάβα η μη, είπαμε προηγουμένως, χαμηλότερα το μαντολίνο. Αυτό το κάνει μαλακό στο παίξιμο. Επομένως δεν μας ενοχλεί τόσο πολύ, δεν είναι τόσο τεντωμένες δηλαδή οι χορδές και δεν μας ενοχλεί τόσο στο παίξιμο. Για να ακούσουμε λιγάκι τον ήχο. Λοιπόν, με άριστα το 10 παίρνει 8, διότι το όργανο που ήταν η κιθαρίτσα ήταν ευθυνιάρια, δεν είχε τόσο καλό ταστιέρα, δεν είχε τόσο καλά ξύλα, βλέπετε κάνει την καμπύλη του, δεν μπορεί να χαμηλώσει περισσότερο, γιατί εδώ αν χαμηλώσουμε περισσότερο τις χορδές με τον καβαλάρι πίσω θα κατέβουν οι χορδές, και εδώ όταν θα πατάμε, εδώ σε αυτό το σημείο όταν θα βρισκόμαστε να πατάμε, θα βρίσκουν οι χορδές στα τάστα που είναι πιο ψηλά και δεν θα παίζει καθόλου ή θα τσαφαρίζει. Επομένως για πρώτο πειραματάκι ήταν τέλειο. Άμα ξέρεις να παίζεις, παίζεις όπως και να είναι. Εγώ πρέπει να συνηθίσω λιγάκι τις μικρές αποστάσεις που υπάρχουν μεταξύ των χορδών, αλλά γενικά βγήκε πετυχημένο. Είμαι ευχαριστημένος. Μπορεί να συνηθίσει κανείς λιγάκι. Λοιπόν, αυτά κύριοι. Από το τίποτα και από το μηδέν βγήκε ένα πάρα πολύ ωραίο μαντολινάκι. Τέλειο. Και θα σας δείξω τώρα και κάτι άλλο, το οποίο έκανα. Μισό λεπτό. Εδώ έχουμε μία θήκη από βιολί. Η θήκη ήταν πεταμένη. Έμπαινε βιολί μέσα. Έτσι, και για να μην πάει χαμένη, τι έκανα λοιπόν. Την κάμερα να τη δείξουμε. Την έκοψα λοιπόν στη διάσταση που έπρεπε και κάναμε μια πολύ ωραία θήκη για το μαντολινάκι μας. Εδώ. Θα σας τη δείξω εγώ σε λίγο. Λοιπόν, εδώ βλέπετε τη θήκη. Έτσι, η οποία έγινε για το μαντολινάκι, κλείνει μια χαρά με το φερμουάρ και έτσι έχουμε και μια θικούλα για το μαντολινό μας. Τέλεια. Και μπορούμε να το κουβαλάμε χωρίς προβλήματα.
με το χερούλι του, με όλα. Προστατεύουμε λοιπόν και το μαντολινάκι μας, ωραία. Ορίστε. Τέλειο. Λοιπόν, αυτά κυρίες και κύριοι. Ελπίζω να ευχαριστηθήκατε το βιντεάκι. Μπορείτε να κάνετε like, subscribe στο καναλάκι μου για περισσότερα βιντεάκια. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά.